Τι. Γιώργο, κανέναν. Τι θα πω αυτό. Δύσκολες ερωτήσεις έχω εδώ. Περνάμε ή όχι? Ναι. Μπράβο! Όλοι είστε καλά, παιδιά. Όπου δεν το έχω, Γιώργο. Ήμουν 4 όταν μετακόμισα με την οικογένειά μου σε ένα καινούριο σπίτι. Στη γειτονιά είχε μια σχολή χορού. Έδειχνα τη σχολή χορού, έκλαψα και λίγο. Μπήκαμε μέσα με τη μαμά μου. Ήμουν αρκετά μικρή για να γραφτώ στα τμήματα που υπήρχαν στη σχολή. Παρ' όλα αυτά με γράψαν γιατί κλαίω άσχημα. Αυτό δεν λείπει ποτέ από την τσάντα μου. Τα γυαλιά ηλίου μου και λείπουν σήμερα και είμαι πολύ χάλια με αυτό. Τώρα θα εκτεθούμε. Έχω ένα πρόβλημα με το σουβλάκι. Εγώ όταν λέω, ας πούμε, σουβλάκι μου λένε γιατί όχι. Θα το κάνω Όλη μέρα, όλη μου τη ζωή. Δεν το κάνω, πονάω με αυτό. Μόνο αυτό μπορώ να τρώω έτσι non-stop. Κρεμμύδι δεν πλησιάζουμε στα 100 μέτρα. Το κρεμμύδι απαγορεύεται να μπει στο σπίτι μου, σε χώρους στους οποίους βρίσκομαι και γενικά τίποτα με κρεμμύδι. Δεν είναι. Red flag. Το μότο μου στη ζωή και στο χορό είναι ότι γενικά δεν υπάρχει ταβάνι. Πάντα μπορείς να γίνεις καλύτερος και αυτό αφορά και τα δύο. Ένα χειροκρότημα. Ήμουν απέσια, παιδιά. Πάρα πολύ καλή. Χάλια.